κίνδυνος, καθώς ο Πρίγιοβιτς βγαίνει απέναντι στον Κουέστα. Καλό τελείωμα. Ο Ισπανός όμως δίνει δεύτερη ευκαιρία. Τρομερή επέμβαση. Φοβερή διπλή επέμβαση του Κουέστα στα σου του Πρίγιοβιτς και του Πέλκα. Αυτή είναι η μεγάλη ευκαιρία που αναζητούσε ο ΠΑΟΚ. Την είχε. Σέντρα του Ρεγγίς, με τη μία το σουτ, φοβερό σουτ από τον Σίτο, καταπληκτική επέμβαση από τον Ζίβκοβιτς. Στοφάλο Κάμπο. Απόκρουση του Πασχαλάκη σε προσπάθεια του Φαν Βόλσφιγκερ, σπουδαία απόκρουση από τον Αλέξανδρο Πασχαλάκη. Ο Φλωραρίδης δοκιμάζει να περάσει την μπάλα για τον Μπέρκ. Από την κόντρα η μπάλα πήγαινε στα δίκτυα και ο Γλίκος κάνει μια σπουδαία επέμβαση για να μην δεχτεί η ομάδα του αυτόν γκολ. Κάνει το σταυρό του και δείχνει το Θεό. Βγαίνει ο Τζέκο πάνω του, τον τριπλάρει πάρα πολύ ωραία. Και κάνει και τη σέντρα, παράλες. Ο Κουέστα κάνει μια εντυπωσιακή επέμβαση. Έξω και τον Τζόνσον, ο Καντέ. Ο Κάμπορα από δύσκολη θέση στο δοκάρι και το πλασέ του Τζόνσον για την απίθανη επέμβαση του Τζόρβα στην καλύτερη φάση του αγώνα στο 69. Έκανε την προσπίση, πέρασε, μπήκε στην περιοχή, ξαναπερνάει επικίνδυνα ο Σα! Φοβερή επέμβαση! Κλείστηκε, αλλά έκανε πάρα πολύ ωραία προσπάθεια και τη σέντρα για την κεφαλιά, ο Βλαχοδήμος πριν η μπάλα περάσει στη γραμμή. Ζεράρ Μορένο για τον Μπρέρετον με 7 τα λεπτά των καθυστερήσεων. Πάλι ο Ζεράρ Μορένο, το σουτ με το δεξί, επέμβαση ο Αλμπέρτο Μορένο. Πάλι ο Μπρινιόλι, τρίτη επέμβαση του Μπρινιόλι και δεν υπήρχε. Περέιρα πάλι. Εδώ υπάρχει κίνδυνος, διώχνει ο Ρομπέρτο, μεγάλη απόκρουση. Σέρο στο κόρνερ. Δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά, απόκρουση απίθανη του Κάρολ, καθώς από τα μαρκαρίσματα βγήκε παντελώς ανενόχλητος ο Ντεμπλάση. Για τον Σαλπικίδη με τον Καράμπελα θέλει να τον αποφύγει, κάνει και ένα σουτ κόντρα ριμπάλα, δύσκολα ο Αραμπατζής, ο Αραούχο διώχνει και στη συνέχεια ο Μπλάνκο πιο μακριά. Σέντρα, ωραία σέντρα από τον Γιαννούλη, δυσκολεύει την άμυνα του Αστέρα. Ο Βασιλακάκης στην προσπίση, το σουτ με το αριστερό, καταπληκτικά σε κόρνερ. Ο Αθανασιάδης στην ομορφότερη φάση στο παιχνίδι ως τώρα. 75ο λεπτό. Βρακάς εκτελεί, μεγάλη επέμβαση. Άλλη μία από το Κουτεσιώτη. Διαφάνειες, ανεβαίνει ο Μαρκόφσκι, 28 λεπτό, παράλληλα η μπάλα ο Άρντα, εκπληκτική επέμβαση του Χουάντεσον, φάση για Όσκαρ και για τους τρεις παίκτες που συμμετείχαν.
κοντρόλ. Ο Μανιάτης ο Ρομπέρτο με το δοκάρι. Δεν παίζεται. Κι άλλη επέμβαση από τον Ρομπέρτο. Προσποιείται, κάνει σέντρα με το δεξί. Με τη μία το σούτ από τον Ζαμπά. Σπουδαία επέμβαση του Παπαδόπουλου. Η μπάλα περνάει για τον Τζούμπερ, αυτός ξαναπαίρνει την μπάλα από το πλασέ. Φοβερή επέμβαση από τον Κλέιμαν. Κόρνερ για τον Άριαν ακόμη. Πάλι Κοσέλεφ, τι έβγαλε τώρα εδώ. Είναι καταπληκτική η απόκρουση του Κοσέλεφ. Ναρέλη δεν ήταν και η καλύτερη. Το γύρισμα για τον Ρόμπα, το πλασέο Μπακαγιώκο Κοτάσκι. Απίθανη απόκρουση. Δεν το πιστεύει ο Μπακαγιώκο 42. Προς τα έξω η μπάλα. Δοκάρι. Το σούτ. Σώζεται ο Ολυμπιακός από την ισοφάριση. Κάνει την προσποίηση, την τρίπλα. Μπαίνουμε στη μεγάλη περιοχή. Φοβερή επέμβαση από τον Κοτάνσκι. Τρομερή προσπάθεια από τον Μεξικανό. Από μία ακόμη πίεση ψηλά των παικτών της ΑΕΚ και το κλέψιμο πάνω στον Κούρτιτς. Ο Πινέδα διέλυσε σχεδόν μισό γήπεδο με την μπάλα στα πόδια. Ζαμπά, σέντραρε αμέσως ο Πρίγιοβιτς στην κεφαλιά. Το βγάλε ο Διούδης. Φανταστική επέμβαση, ο Διούδης κρατάει το 0, δεν το πιστεύει ο Πρίγιοβιτς. Φορτούνης ανάμεσα σε δύο τώρα, γυρίζει δεύτερο δοκάρι. Φανταστική επέμβαση από τον Μπάγκιτς στην κεφαλιά του Μπουχαλάκη. Η επέμβαση όχι μόνο της αγωνιστικής, ίσως και της χρονιάς.